προπονητή. Μια ομάδα η οποία έχει τη δικιά δυναμική και βρίσκεται νομίζω ότι στο καλύτερο της σημείο, που προέρχεται πολύ θετικά αποτελέσματα. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε, είχαμε ένα μπροστά μας ένα δύσκολο παιχνίδι. Η δικιά μας ανάγκη για βαθμούς ξεπέρασε. Ήμασταν πάρα πολύ συγκεντρωμένοι και στο πλάνο μας και στο παιχνίδι μας και στο καλύτερο διάβασμα του παιχνιδιού. Αποτρέψαμε από τον Ηρακλή να δημιουργήσει πάρα πολλές ευκαιρίες, όμως μια στιγμή που υπάρχει πολύ μεγάλη ποιότητα, καταφέρουν και προηγούμενο στο σκορ. Από εκεί μετά προσπαθούμε συνεχώς και αυτό που για μένα είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι αρνητικό το αποτέλεσμα προφανώς και δεν μας ικανοποιεί, αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι αλλάξαμε λίγο το πώς βλέπουμε τα παιχνίδια, όχι λίγο, αρκετά νομίζω. Ήμασταν απαιτητικοί από τον εαυτό μας πάνω απ' όλα. Προσπαθήσαμε να είμαστε δημιουργικοί στο παιχνίδι, ασχέτως αν δεν είχαμε φάσεις αρκετές. Αλλά η αυτοπεποίθηση και η αντίδρασή μας ακόμη και μετά το 0-1 μας δίνει περιθώρια αισιοδοξίας. Ένα παιχνίδι λοιπόν στο οποίο το αποτέλεσμα είναι αρνητικό, αλλά έχουμε πάρα πολλά καλά πράγματα τα οποία πρέπει να τα διατηρήσουμε. Πρέπει να αφήσουμε αυτό που είχαμε μέχρι τώρα, γιατί υπάρχει ικανότητα και όταν υπάρχει και η πίστη και υπάρχει και θετική ενέργεια, τουλάχιστον από αυτούς που είναι κοντά στην ομάδα, θεωρώ ότι γρήγορα θα βρούμε και εμείς στον δρόμο μας. Εξάλλου είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο έχει πάρα πολύ δρόμο, ανηφορικό με έναν δρόμο, αλλά πάρα πολύ. Συγχαρητήρια στον Ηρακλή και στον Παύλο για την νίκη τους εξωτερικά.